Καλησπέρα από το ipineza.gr. Είμαι η Όλια Αγκαντανίδου και πριν ξεκινήσω να λέω το οτιδήποτε, θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη και την εμπιστοσύνη που δείχνετε από τις πρώτες κιόλας μέρες της έναρξης αυτού του εγχειρήματος που λέγεται ipineza.gr. Εύχομαι κάθε μέρα η παρέα μας να μεγαλώνει και φυσικά εμείς θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να σας ανταποδώσουμε αυτή την αγάπη και την εμπιστοσύνη. Σήμερα κοντά μου έχω τον καθηγητή πνευμονολογίας του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης και διευθυντή της πνευμονολογικής κλινικής του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Αλεξανδρούπολης, τον κύριο Πασχάλη Στυρόπουλε. Κύριε καθηγητά, είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που σας έχουμε σήμερα κοντά μας. Η χαρά είναι δική μου. 7ο συνέδριο πνευμονολογίας στην Αλεξανδρούπολη έχει γίνει πια θεσμός, κάθε χρόνο ολοκληρώνεται με τεράστια επιτυχία και θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για αυτό το συνέδριο. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Όντως είναι η 7η συνεχόμενη χρονιά που γίνεται αυτό το συνέδριο. Είναι ένα συνέδριο με πανελλήνια εμβέλεια, όπως πολύ καλά είπατε, που βάζει την Αλεξανδρούπολη έτσι, στο χάρτη της ελληνικής πνευμονολογίας. Ουσιαστικά η ψυχή της πνευμονολογίας χτυπά για αυτές τις μέρες στην Αλεξανδρούπολη. Φιλοξενείτε κάθε χρόνο διακεκριμένους ιατρούς από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό φυσικά για το κύρος του συνεδρίου, αλλά και για την πόλη της Αλεξανδρούπολης. Γίνεται φάρος της γνώσης, σωστά? Σωστά. Είναι σημαντικό να γίνονται τέτοιου είδους εκδηλώσεις επιστημονικές στην Αλεξανδρούπολη. Έτσι κι αλλιώς η Αλεξανδρούπολη είναι η έδρα του Πανεπιστημίου μας. Άρα είναι ένας ρόλος του Πανεπιστημίου να εκπαιδεύει, έτσι, και ξέρετε ότι η εκπαίδευση είναι συνεχιζόμενη για τους επαγγελματίες υγείας. Άρα πρέπει να γίνονται τέτοιου είδους επιστημονικές εκδηλώσεις στην πόλη. Και φυσικά όλο αυτό έχει ένα μεγάλο αντίκτυπο, όπως τόνισα, στην πόλη. Έρχονται εδώ τόσοι άνθρωποι, βλέπουν τα μέρη μας, βλέπουν τις ομορφιές μας και φυσικά καλύτερη διαφήμιση από αυτό δεν υπάρχει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ουσιαστικά πάντα επιλέγω πέρα από το επιστημονικό κομμάτι έτσι, να γνωρίζουν τις ομορφιές του τόπου, να γνωρίζουν την φιλοξενία των ανθρώπων, γιατί ο τόπος είναι οι άνθρωποι του πρακτικά. Και γι' αυτό το λόγο έτσι, νομίζω ότι συμβάλλει αυτό στην επιτυχία του συνεδρίου. Έτσι ακριβώς. Γενικά, όλα αυτά τα χρόνια η επιλογή των θεμάτων, της θεματολογίας του κάθε συνεδρίου γίνεται με πάρα πολύ προσεγμένο τρόπο. Θα λέγατε πως αυτός είναι ένας από τους λόγους που έχει τόσο επιτυχία το συνέδριο? Σίγουρα, έτσι πάντα η επιλογή γίνεται με βάση το τι υπάρχει ως καινούριο δεδομένο για διάφορα νοσήματα του αναπνευστικού, είτε αυτό αφορά στη διάγνωση, είτε αφορά στη θεραπευτική αντιμετώπιση, είτε στην παρακολούθηση. Σας θυμίζω ότι στα χρόνια ας πούμε, του COVID η θεματολογία αφορούσε αρκετά έτσι, αυτή την πανδημία που βιώσαμε όλοι μας. Φυσικά τώρα αυτό έχει μείνει πίσω έτσι, και προσπαθούμε κάθε φορά να επικαιροποιούμε τα θέματα με βάση τις τρέχουσες εξελίξεις. Ποιοι μπορούν να συμμετάσχουν στο συνέδριο? Σίγουρα μπορούν να συμμετάσχουν όλοι οι γιατροί. Έτσι. Αυτό είναι και μια προσφορά προς τον τόπο. Όλοι οι γιατροί της Θράκης ουσιαστικά μπορούν να συμμετάσχουν δωρεάν. Αυτό είναι μια προσφορά της πνευμονολογικής κλινικής, αλλά και όλοι οι επαγγελματίες υγείας που ασχολούνται με ανθρώπους που έχουν προβλήματα από το αναπνευστικό. Δηλαδή, ουσιαστικά νοσηλευτές. Φέτος θα έχουμε ένα τραπέζι σε συνεργασία με τους φυσικοθεραπευτές, που βοηθούν επίσης έτσι, στην αντιμετώπιση προβλημάτων χρονίων αναπνευστικών ασθενών. Αλλά σίγουρα έτσι, θα υπάρχει και ένα άλλο σχολείο που θα αφορά το μη επεμβατικό μηχανικό ερισμό κατοίκων. Αυτό είναι σε συνεργασία με την Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία. Μάλιστα. Με τους φοιτητές τι γίνεται? Οι φοιτητές έχουν ένα πολύ ενεργό ρόλο στο συνέδριο. Δηλαδή, οι φοιτητές αυτή τη φορά έχουν τουλάχιστον 3 στρογγυλές συνεδρίες, αλλά και παρουσιάσεις ταυτόχρονα του ερευνητικού τους έργου. Είναι, κατά τη γνώμη μου, ιδιαίτερα σημαντικό, έτσι, γιατί προετοιμάζουμε τους νέους επαγγελματίες υγείας, τους νέους γιατρούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αυτό ήθελα να τονίσω και εγώ, να δίνονται τέτοιες ευκαιρίες στα νέα μας παιδιά ουσιαστικά, κύριε καθηγητά,
γιατί αυτή είναι το μέλλον του συστήματος υγείας. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο όσον αφορά ότι αυτή είναι το μέλλον. Έτσι, ξέρετε, υπάρχει ο συχνός αφορισμός ότι η επιτυχία ενός δασκάλου είναι να κάνει μαθητές καλύτερους από αυτόν. Έτσι, και ουσιαστικά αυτός είναι και ο στόχος. Προφανώς, έτσι, ένας άλλος στόχος είναι να γνωρίσουν την πνευμονολογία, να γνωρίσουν του πόσο πολυδιάστατα μπορούν να ασχοληθούν, έτσι, με έναν αναπνευστικό ασθενή οι φοιτητές μας και φυσικά ένας επιπλέον λόγος είναι να τους κρατήσουμε στον τόπο μας. Μένουν εδώ οι γιατροί μας. Δυστυχώς το κύμα, έτσι, φυγής στο εξωτερικό που είχε υφεθεί κατά την περίοδο της πανδημίας συνεχίζει να υπάρχει, αλλά νομίζω ότι σε λίγο σιγά σιγά θα καταφέρουμε να πείσουμε αυτόν τον κόσμο ότι αξίζει τον κόπο να μείνει και να εκπαιδευτεί στην Ελλάδα. Γιατί πραγματικά δεν έχουμε να ζηλέψουμε κάτι άλλο. Το ελπίζουμε, κύριε καθηγητά, και το φωνάζουμε εδώ και χρόνια πως πρέπει να δοθούν ευκαιρίες σε αυτά τα παιδιά, ούτως ώστε να μην φεύγουν τα καλύτερα μυαλά μας, όπως λέμε πολλές φορές, στο εξωτερικό. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί αυτό έχει πολλαπλές επιπτώσεις σε όλα τα επίπεδα της ζωής. Είναι μια αλυσιδωτή αντίδραση όλων. Λοιπόν, τώρα θα σας πάω σε κάτι άλλο. Μαζί με παράλληλα μάλλον με το συνέδριο, γίνονται και πάρα πολλές δράσεις. Και εδώ θα ανοίξω μία παρένθεση. Είστε και διευθυντής της ιατρικής ύπνου και θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για αυτή. Ναι, ουσιαστικά είμαι ο διευθυντής της μονάδας διαταραχών ύπνου και εγρήγορσης. Αυτό ήδη μας λέει ότι οτιδήποτε επηρεάζει τον ύπνο επηρεάζει και την καθημερινότητά μας, έτσι, ουσιαστικά. Σωστά. Και είμαι και ο διευθυντής του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών ιατρική του ύπνου, που είναι το παλαιότερο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών που υπάρχει στην Ελλάδα σχετικό με την ιατρική του ύπνου. Άρα, αυτός ήταν και ο λόγος που προσπάθησα να συνδέσω, έτσι, μια παράλληλη δράση, όπως αυτή που αφορά στην εικαστική έκθεση με τον τίτλο «Φάρος πολιτισμού όνειρα», με την ιατρική. Έχετε παντρέψει πάρα πολύ ωραία την ιατρική μαζί με την τέχνη, κύριε καθηγητά, και θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για αυτήν την έκθεση. Ναι, η έκθεση αφορά ουσιαστικά σε πίνακες ζωγραφικής και φωτογραφίες γιατρών πνευμονολόγων, που θα εκθέσουν για πρώτη φορά, έτσι, σε τόσο μεγάλο αριθμό τα έργα τους στην Αλεξανδρούπολη, έτσι, στο Φάρο Πολιτισμού Όνειρα. Τώρα αυτό φαντάζομαι είναι κάτι που διοργανώνεται εδώ και πάρα πολλούς μήνες για να γίνει και να καταλήξουμε να έχουμε μια έκθεση. Έχετε δίκιο, έχει πολλή δουλειά, έτσι, μεγάλη προσπάθεια. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα μας ανταμείψει όλους. Και πείτε μας λίγο και τα στοιχεία, πότε θα πραγματοποιηθεί η έκθεση, πού και τι ώρες. Βεβαίως. Η έκθεση ουσιαστικά εντάχθηκε και στο πρόγραμμα των ελευθερίων του Δήμου Αλεξανδρούπολης. Σωστά. Θα γίνει στην αποθήκη 1, στο λιμάνι Αλεξανδρούπολης. Ξεκινάει την Πρωτομαγιά στις 6 το απόγευμα και θα λειτουργήσει όσο λειτουργεί και το επιστημονικό συνέδριο, δηλαδή μέχρι και τις 4 Μαΐου, την Κυριακή 4 Μαΐου. Μάλιστα. Ελπίζουμε να έχει μεγάλη επιτυχία, κύριε καθηγητά. Βέβαια, εγώ να σας πω ότι έχω πολλές απορίες σχετικά με την ιατρική ύπνου και θα σας παρακαλούσα, αν θέλατε, μια άλλη φορά να έρθετε να συζητήσουμε αναλυτικά για την ιατρική ύπνου, να δούνε και όσοι μας παρακολουθούν γιατί ακριβώς πρόκειται. Βεβαίως, με χαρά. Τώρα, δεν τελειώνουν όμως οι παράλληλες δράσεις εδώ. Θα τρέξετε. Θα τρέξουν κάποιοι. Θα τρέξουν κάποιοι. Κάποιοι με τα χρώματα της πνευμονολογικής κλινικής. Όντως, κάποιοι συμμετέχοντες στο συνέδριο έχουν δηλώσει ήδη συμμετοχή. Έτσι κι αλλιώς, σας θυμίζω ότι μια προηγούμενη δράση μας, έτσι, τα προηγούμενα χρόνια αφορούσε τον αθλητισμό, αφορούσε τη διακοπή του τσιγάρου, την καλή διατροφή και απευθυνόταν σε παιδιά δημοτικού. Πέρυσι η παράλληλη δράση μας αφορούσε σε μια αναδάσωση, έχοντας βιώσει πολύ καλά όλη εκείνη την καταστροφή, την οικολογική με την πυρκαγιά. Και φέτος επιλέξαμε τα όνειρα, γιατί τα όνειρα είναι ένα συστατικό όχι μόνο του καλού ύπνου, αλλά νομίζω ότι είναι απαραίτητα και για την καθημερινότητά μας. Όλοι πρέπει να έχουμε όνειρα. Έτσι. Τα λέτε πάρα πολύ ωραία.
Εύχομαι το συνέδριό σας να έχει μεγάλη επιτυχία, αν και για να σας πω την αλήθεια, τη θεωρώ δεδομένη. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας και περιμένουμε να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Και σας περιμένω όλους.